Edgar Allan Poe. Ο οίκος των Όσερ. Ένα λαγούτο είναι η καρδιά μου, που λαλεί μόλις τα αγγίξεις. Περαντζέ. Μία ολόκληρη μέρα, μουντή, σκοτεινή και πνιγυρή, στο γέρμα του χρόνου, που τα σύννεφα κρέμονταν χαμηλά και καταθλιπτικά, περνούσα μονάχος μου, καβάλα στο άλογο, μία εξαιρετικά μονότονη και θλιβερή εξοχική περιοχή. Και τέλος, καθώς έπεφταν οι βραδινοί ίσκοι, βρέθηκα μπροστά στη μελαγχολική κατοικία των Όσερ. Δεν ξέρω ποια ήταν η αιτία, μα ωστόσο, με την πρώτη ματιά που έριξα στο κτίριο, ένα αβάσταχτο μούχρωμα γέμισε την ψυχή μου. Λέω αβάσταχτο, γιατί αυτό που ένιωσα δεν το ξαλάφρωνε ή κάποια ευχαρίστηση που δίνει στην ψυχή με την ποίησή του, ακόμα και το πιο ερημικό και απέσιο τοπίο. Κοίταξα τη σκηνογραφία που απλωνότανε μπροστά μου, το σπίτι και το χαρακτήρα που είχε η περιοχή του, την πελιδνή του πρόσωψη, τα παράθυρά του που ήταν σαν μάτια αδιανά, τα θεριεμένα βούρλα και τα λιγοστά ξεθοριασμένα και αρρωστιάρικα δέντρα. Τα κοίταξα με μια υπέρτατη ψυχική κατάπτωση, που μονάχα με ένα γήινο συναίσθημα θα μπορούσα κάπως να την συγκρίνω. Με το ξύπνημα από την ονειροπαρσιά του όπιου, το οδυνηρό γλίστριμα στην καθημερινή ζωή, το αποτρόπαιο πέσιμο του πέπλου. Ένα πάγωμα, ένα σφίξιμο της καρδιάς, κάτι αρρωστημένο, ένα τελειωτικό στράγγισμα της σκέψης, που κανένα κέντρισμα της φαντασίας δεν μπορούσε να την ανυψώσει σε κάτι το ανώτερο. Τι ήταν, στάθηκα και σκεφτόμουν. Τι ήταν αυτό που με κατάθλιβε καθώς αγνάντευα το σπίτι των Όσερ. Ένα μυστήριο άλυτο για μένα. Ούτε μπορούσα να τα βγάλω πέρα με τις αχνές φαντασιώσεις που με πλημμυρίζανε όσο σκεφτόμουν. Ήμουν αναγκασμένος να φτάσω σε αυτό το συμπέρασμα που δεν με ικανοποιούσε. Πως ενώ, χωρίς καμιά αμφιβολία, υπάρχουν συνδυασμοί πολύ απλών αντικειμένων που έχουν τη δύναμη να μας επηρεάζουν, η ανάλυση αυτής της δύναμης βρίσκεται πέρα από τις δυνατότητες της κατανόησής μας. Στοχαζόμουν πως μια απλή διαφορετική διαρρύθμιση στα χαρακτηριστικά της σκηνογραφίας, στις λεπτομέρειες της εικόνας, θα αρκούσε για να παραλλάξει, ίσως και να εκμηδενήσει την ικανότητά της να επηρεάζει τόσο καταθλιπτικά. Και με αυτήν την ιδέα έφερα το άλογό μου στην απόκρημνη όχθη μιας σκοτεινής μικρής λίμνης, που βρισκόταν πλάι στην κατοικία, και κοίταξα στα γυαλιστερά και αριτίδωτα νερά της. Αλλά με ένα ρίγος πιο παγερό από πρωτήτερα, τις ξανασχεδιασμένες και ανάποδες εικόνες των γκρίζων βούρλων, των φαντασματικών δέντρων και των παραθύρων που έμοιαζαν με αδιανά μάτια. Και όμως, σε αυτό το ζωφερό αρχοντικό σκόπευα να μείνω μερικές εβδομάδες. Ο ιδιοκτήτης του, ο Roderick Osher, ήταν ένας από τους εύθυμους συντρόφους των νεανικών μου χρόνων. Αλλά είχαν περάσει πολλά χρόνια από την τελευταία φορά που είχαμε ανταμώσει. Είχα λάβει τώρα τελευταία ένα γράμμα, ένα δικό του γράμμα, στο μακρινό μέρος που βρισκόμουν, που το απελπισμένο και ανησυχητικό του ύφος απαιτούσε για μόνη απάντηση την παρουσία μου. Το γράμμα του έδειχνε μια νευρική ταραχή. Έλεγε πως ήταν πολύ άρρωστος. Μιλούσε για μια διανοητική διαταραχή που τον βασάνιζε και πως λαχταρούσε να με δει, μια και ήμουνα ο καλύτερος και ο μόνος πραγματικός του φίλος, με την ελπίδα πως η χαρούμενη συντροφιά μου θα τον ξαλάφρωνε λιγάκι. Αυτό που παραμέρισε κάθε μου δισταγμό ήταν ο τρόπος που τα έλεγε όλα αυτά, καθώς και πολλά άλλα, η ολοφάνερη καρδιά που έβαζε στην παράκλησή του. Και έτσι υπάκουσα αμέσως σε αυτό που εξακολουθούσα να θεωρώ μια πολύ παράξενη πρόσκληση. Μόλο που στα εφηβικά μας χρόνια συνδεόμασταν πολύ,
Ήξερα λίγα πράγματα από τη ζωή του φίλου μου. Είχε πάντα μια εξαιρετική επιφυλακτικότητα. Γνώριζα, ωστόσο, πως την οικογένειά του, που ήταν πολύ παλιά, την χαρακτήριζε ανέκαθεν μια ιδιαίτερη ευαισθησία, που είχε εκδηλωθεί για πολλές γενναίες με μια καλλιτεχνική παραγωγή γεμάτη εξημένη φαντασία και τελευταία σε επανειλημμένες γενναιόδωρες αλλά δίχως θόρυβο ελεημοσύνες, καθώς και σε μια μανιώδη αφοσίωση μάλλον στις περίπλοκες εκφράσεις της μουσικής παρά στις παραδεγμένες ορθόδοξες και ευκολονόητες ομορφιές αυτής της τέχνης. Είχα μάθει επίσης το πολύ σημαδιακό γεγονός πως το δέντρο της γενιάς των Usher, αν και τόσο παλιό, δεν είχε βλαστήσει ποτέ του στέρεα παρακλάδια. Με άλλα λόγια, πως ολόκληρη η οικογένεια, με ελάχιστες και ασήμαντες παρεκβάσεις, είχε ανέκαθεν συνεχιστεί με απογόνους σε κατευθείαν γραμμή. Αυτή η ελαττωματικότητα, σκέφτηκα όσο συλλογιόμουν την τέλεια προσαρμογή του χαρακτήρα του σπιτιού με το χαρακτήρα των προσώπων και όσο έκανα υποθέσεις σχετικά με την δυνατότητα αλληλοεπηρεασμού μέσα στο διάβα των αιώνων των δύο χαρακτήρων, ίσως αυτή η ελαττωματικότητα της κατευθείαν γενεαλογίας και η απαρέγκλητη μεταβίβαση που συνεπαγότανε του πατρογονικού σπιτιού μαζί με το όνομα από πατέρα σε γιο, να είχε στο τέλος αφομοιώσει τόσο πολύ το σπίτι με τους ανθρώπους και να ήταν η αιτία που η πρωταρχική παράξενη ονομασία που είχε το χτήμα, το σπίτι των Usher, είχε ανακατευθεί στο μυαλό των χωρικών που τη χρησιμοποιούσαν και σήμαινε τόσο την οικογένεια όσο και το οικογενειακό σπίτι. Είπα πως το μόνο αποτέλεσμα που είχε το κάπως παιδιάτικο πείραμά μου, δηλαδή να κοιτάξω μέσα στη λιμνούλα, ήταν να κάνει πιο βαθιά την πρώτη παράξενη εντύπωσή μου. Δεν χωρεί καμιά αμφιβολία ότι η αντίληψη που είχα πως φούντωνε γοργά η δυσιδαιμονία μου, γιατί να μην την ονομάσω έτσι, χρησιμεύσε προπάντων για να επιταχύνει αυτό το φούντομα. Τέτοιος είναι, όπως με δίδαξε η πείρα μου, ο παράδοξος νόμος για όλα τα συναισθήματα, που έχουν βάση τους στον τρόμο. Και ίσως να ήταν αυτός και μόνο ο λόγος που όταν από την εικόνα που έβλεπα μέσα στη λίμνη ξανασήκωσα τα μάτια μου στο ίδιο το σπίτι, γεννήθηκε στο μυαλό μου μια παράξενη φαντασίωση, μια φαντασίωση τόσο γελία, αλήθεια, που την αναφέρω μόνο και μόνο για να δείξω τη δύναμη που είχαν τα συναισθήματα που με καταπίεζαν. Είχα τόσο πολύ δουλέψει τη φαντασία μου, που πίστευα πραγματικά πως ολόκληρο το σπίτι και το χτήμα το τύλιγε μια ατμόσφαιρα, που ιδίαζε σε αυτά και στο άμεσο περιβάλλον. Μια ατμόσφαιρα που δεν είχε καμία σχέση με τον αέρα, αλλά αναδυνότανε από τα αρρωστιάρικα δέντρα, από τους γκρίζους τοίχους και τη σιωπηλή λιμνούλα, ένας νοσηρός και απόκρυφος αχνός, μουντός, ακίνητος, ανεπαίσθητος και μολυβής. Αποτινάζοντας από το μυαλό μου αυτό που πρέπει να ήταν ένα όνειρο, κοίταξα πιο προσεκτικά την πραγματική θωριά του σπιτιού. Το κυριότερο χαρακτηριστικό του φαινόταν να είναι η υπερβολική του παλαιοσύνη. Το ξεθόριασμά του από το χρόνο ήταν χτυπητό. Μικρά μανιτάρια απλώνονταν σε ολόκληρο το εξωτερικό και κρέμονταν σε ωραία συμπλέγματα από την κορνίζα της σκεπής. Ωστόσο, παρόλα αυτά, δεν παρατηρούσες κανένα εξαιρετικό ξεχαρβάλωμα της οικοδομής. Κανένα τμήμα της λιθοδομής δεν είχε πέσει. Και ήταν κάτι το τρομερά ατέριαστο, η τέλεια προσαρμογή που εξακολουθούσαν να έχουν μεταξύ τους οι πέτρες και η σαθρή κατάσταση της κάθε πέτρας χωριστά. Είχε κάτι που μου θύμιζε σε πολλά την απατηλή εντύπωση στερεότητας που δίνει με την πρώτη ματιά το σύνολο μιας ξυλοδομής που σαπίζει χρόνια και χρόνια σε κάποιο παραμελημένο υπόγειο χωρίς να την έχει αγγίξει καμία πνοή εξωτερικού αέρα. Ωστόσο, εκτός από τούτη την ένδειξη μεγάλης φθοράς, η οικοδομή φαινόταν αρκετά στέρεη. Ίσως ένα παρατηρητικό μάτι να ανακάλυπτε μια δυσδιάκριτη ρογμή στην πρόσωψη, που κατεβαίνοντας από τη σκεπή
αυλάκωνε τον τοίχο με μια φιδωτή γραμμή ως κάτω, ώσπου χανότανε στα σκυθροπά νερά της λίμνης. Παρατηρώντας όλα αυτά, προχώρησα με τα άλογο προς το σπίτι από ένα στενό λιθόστρωτο δρομάκι. Ένας σεΐσης πήρε το άλογό μου και εγώ μπήκα στο χολ με τις γοτθικές αψίδες. Τότε ένας υπηρέτης με αθόρυβο βήμα με οδήγησε σιωπηλά, μέσα από σκοτεινούς και περίπλοκους διαδρόμους, στο στούντιο του κυρίου του. Όσα είδα στο πέρασμά μου είχαν συντείνει και εγώ δεν ξέρω πώς στο να δυναμώσουν τα αόριστα συναισθήματα που προανέφερα. Όσο κι αν τα αντικείμενα γύρω μου, όσο κι αν τα φατνώματα των ταβανιών, τα σκοτεινά υφάσματα στους τοίχους, τα πατώματα από μαύρο έβαινο και οι φαντασμαγορικές πανοπλίες που κροτάλιζαν καθώς περνούσα, όσο κι αν ήταν πράγματα που είχα συνηθίσει τα παρόμοιά τους από τα παιδικά μου χρόνια, όσο κι αν δεν δίσταζα να παραδεχτώ πόσο γνώριμα μου ήσαν όλα αυτά, ωστόσο απορούσα πόσο άγνωρες ήταν οι αλόκοτες φαντασίες που ανάδευαν μέσα μου αυτές οι συνηθισμένες εικόνες. Σε μια από τις σκάλες αντάμωσα τον οικογενειακό γιατρό. Η όψη του μου έκανε την εντύπωση πως είχε μία έκφραση κουτοπονηριάς μαζί και αμηχανίας. Με πλησίασε τρέμοντας και έπειτα με προσπέρασε. Ο υπηρέτης άνοιξε διάπλατα μία πόρτα και παραμέρισε για να μπω. Βρέθηκα σε μία αίθουσα πελώρια και ψιλοτάβανη. Τα παράθυρα ήταν μακρόστενα, με μυτερές αψίδες και σε τόσο μεγάλη απόσταση από το σκούρο δρύινο πάτωμα που ήταν εντελώς αδύνατο να τα φτάσει κανείς. Αδύναμες κοκκινοπές αντάβγεις έμπαιναν από τα σιδερόφραχτα παράθυρα και έκαναν αρκετά ορατά τα πιο ογκώδη αντικείμενα. Ωστόσο, το μάτι αγωνιζόταν μάταια να φτάσει ως τις πιο απομακρυσμένες γωνιές της αίθουσας ή ως τα βαθουλώματα του θολωτού και ανάγλυφου ταβανιού. Σκούρα υφάσματα κρέμονταν στους τοίχους. Η επίπλωση γενικά ήταν παραφορτωμένη, δίχως άνεση, παλαιική και σαραβαλιασμένη. Πολλά βιβλία και μουσικά όργανα κοίτονταν σκόρπια εδώ και εκεί, αλλά χωρίς να δίνουν καμιά ζωντάνια στο περιβάλλον. Ένιωσα να ανασένω έναν αέρα γεμάτο θλίψη. Όλα τα τύλιγε και τα διαπότιζε μια ατμόσφαιρα κατήφιας, βαθιάς και απελπισμένης μελαγχολίας. Καθώς μπήκα, ο Όσερ σηκώθηκε από ένα ντιβάνι που ήταν πλαγιασμένος και με υποδέχθηκε με μια θέρμη που, όπως μου φάνηκε στην αρχή, ήταν κάπως υπερβολικά εγκάρδια. Είχε κάτι από την βιασμένη προσπάθεια του ανθρώπου του κόσμου που πλήττει από ανία. Ωστόσο, μια ματιά που έριξα στο πρόσωπό του με έπεισε για την απόλυτη ειλικρίνειά του. Καθίσαμε και για λίγη ώρα, όσο έμενε σιωπηλός, τον κοίταζα με ένα ανάμεικτο αίσθημα συμπόνιας και τρόμου. Σίγουρα, κανένας άνθρωπος δεν είχε ποτέ αλλάξει τόσο βαθιά σε τόσο μικρό διάστημα όσο ο Ρόδερικ Όσερ. Με δυσκολία μπόρεσα να κάνω τον εαυτό μου να παραδεχθεί πως ο ίσκιος που είχα μπροστά μου ήταν ο σύντροφος της πρώτης εφηβικής μου ηλικίας. Κι όμως, τα χαρακτηριστικά του προσώπου του ήταν σε όλη του τη ζωή ξεχωριστά. Μία επιδερμίδα χλωμή σαν του πεθαμένου. Μάτια μεγάλα, υγρά και ασύκριτα φωτερά. Χείλια κάπως λεπτά και πολύ οχρά, αλλά με μία καμπύλη άφθαστη σε ομορφιά. Μύτη ελαφρά συμμητική, όμως με ένα πλάτημα στα ρουθούνια, ασυνήθιστο σε μία τέτοια διαμόρφωση. Ωραία σχηματισμένο σαγόνι, που ωστόσο, καθώς δεν ξεπετούσε, φανέρωνε έλλειψη ηθικής δύναμης. Μαλλιά πιο μαλακά και λεπτά από μετάξι. Αυτά τα χαρακτηριστικά, με ένα ασυνήθιστα ψηλό μέτωπο, του έδιναν μια εμφάνιση που σου ήταν δύσκολο να την ξεχάσεις. Και τώρα, με το να σου έχουν γίνει πιο χτυπητά, ο ιδιαίτερος χαρακτήρας και η έκφραση του προσώπου του, η μεταβολή ήταν τόσο μεγάλη που είχα αμφιβολίες σε ποιον μιλούσα. Η τωρινή οχρότητα που είχε το δέρμα του, που τον έκανε να μοιάζει με φάντασμα, η τωρινή απόκοσμη λάμψη των ματιών του, με ξάφνησαν και με τρόμαξαν περισσότερο απ' όλα. Επίσης, όσο για τα μεταξένια του μαλλιά που το είχε αφήσει να μεγαλώσουν αφρόντιστα, αραχνοήφαντα και ακατάστατα,
όπως ήταν, και έτσι που μάλλον ανέμιζαν παρά που έπεφταν γύρω στο πρόσωπό του, δεν μπορούσα, ακόμη και κάνοντας μία προσπάθεια, να βρω καμία σχέση ανάμεσα σε αυτά τα αραβουργήματα και σε κάποια αντίληψη απλής ανθρωπιάς. Στους τρόπους του φίλου μου έκανε αμέσως εντύπωση μία συναρτησία, μία ανακολουθία. Και δεν άργησα να καταλάβω πως αυτό πήγαζε από μια αδιάκοπη, αδύνατη και μάταιη πάλι για να υπερνικήσει ένα τρεμούλιασμα, μια υπερβολικά νευρική ταραχή. Η αλήθεια είναι πως ήμουν προετοιμασμένος πως θα βρίσκα κάτι τέτοιο. Όχι τόσο από το γράμμα του, όσο από τις αναμνήσεις που είχα για ορισμένα χαρακτηριστικά της εφηβικής του ηλικίας. Και από τα συμπεράσματα που είχα βγάλει από την ιδιότυπη σωματική του διάπλαση και την ιδιοσυγκρασία του. Πότε ήταν ζωηρός και πότε κατσούφης. Η φωνή του είχε απότομες μεταπτώσεις. Από μια τρεμουλιαστή αναποφασιστικότητα, όταν οι ψυχικές του δυνάμεις φαίνονταν σαν να είχαν πάθει μια σύσχεση, σε εκείνο το είδος της σύντομης περιεκτικότητας, σε εκείνη την απότομη βαριά σε νόημα, δίχως βιασύνη, που σαν να βγαίνει από τα βάθια ομιλία, σε εκείνο τον σαν μολύβι, τον ισορροπημένο λόγο, που τυχαίνει να ακούσουμε από τα χείλια κάποιου μεθύστακα ή κάποιου χασισοπότη πάνω στη στιγμή της εντονότερης διέγερσής του. Μίλησε για τον σκοπό που είχε η επίσκεψή μου, για τη ζωηρή του επιθυμία να με δει και για την παρηγοριά που περίμενε από μένα. Μου εξήγησε, με κάποια μακρολογία, την αντίληψή του για την φύση της αρρώστιας του. Ήταν, είπε, μια οικογενειακή αρρώστια που προερχόταν από την κράση και ήταν απελπισμένος πιστεύοντας πως δεν υπάρχει καμιά θεραπεία. Μία απλή νευρική πάθηση, πρόσθεσε αμέσως, που σίγουρα θα περνούσε σύντομα. Εκδηλωνόταν με ένα πλήθος αφύσικα συναισθήματα. Μερικά από αυτά, καθώς μου τα απαριθμούσε, μου κίνησαν το ενδιαφέρον και μου προξένησαν κατάπληξη. Μα ίσως να ήταν οι εκφράσεις του και ο τρόπος που διηγιότανε που τους έδιναν βάρος. Βασανιζότανε πολύ από μια νοσηρή λεπτότητα που είχαν οι αισθήσεις του. Μονάχα τα πιο ανούσια φαγητά μπορούσε να υποφέρει. Μονάχα φορέματα από ορισμένο ύφασμα μπορούσε να φορεί. Η μυρωδιά όλων των λουλουδιών του ήταν καταθλιπτική. Ακόμα και το πιο αδύνατο φως πείραζε τα μάτια του. Και μόνο ορισμένοι ήχοι, και αυτοί από έγχορδα, δεν του προκαλούσαν φρίκη. Ανακάλυψε πως ήταν σκλάβος ενός ιδιόμορφου εφιάλτη. «Θα πεθάνω», είπε. «Είναι βέβαιο πως θα πεθάνω μέσα σε αυτή τη θλιβερή κατάντια. Έτσι θα χαθώ, έτσι και όχι διαφορετικά. Φοβούμαι τα γεγονότα που θα συμβούν στο μέλλον, όχι αυτά καθ' αυτά. Φοβούμαι τα αποτελέσματά τους. Τρέμω στη σκέψη πως κάποιο επεισόδιο, έστω και το πιο κοινό, θα μπορούσε να επιδράσει σε αυτήν την ανυπόφορη ψυχική ταραχή μου. Στην πραγματικότητα δεν με τρομάζει ο κίνδυνος παρά μόνο για το καθαρό του αποτέλεσμα, το φόβο. Σε αυτή την ικτρή κατάσταση που βρίσκομαι, που είμαι ένα κουρέλι, νιώθω πως αργά ή γρήγορα θα φτάσει η μέρα που θα χάσω αναγκαστικά ζωή και λογικό μαζί σε κάποια πάλι με το απέσιο φάντασμα, το φόβο. Έμαθα ακόμη, κατά διαστήματα και ανάμεσα σε κομμένους και διφορούμενους υπενιγμούς, ένα άλλο περίεργο χαρακτηριστικό της διανοητικής του κατάστασης. Ήταν αλυσοδεμένος σε ορισμένες εντυπώσεις που πήγαζαν από δυσιδαιμονίες σχετικά με το σπίτι που κατοικούσε και από όπου χρόνια τώρα δεν είχε ποτέ του τολμήσει να ξεμακρύνει. Σχετικά με μια επίρρεια που την υποθετική της δύναμη μου την αφηγήθηκε με εκφράσεις τόσο σκοτεινές που είναι αδύνατο να τις επαναλάβω. Μία επίρρεια που ορισμένες ιδιοτυπίες της, σε απλή σχέση με την ουσιαστική μορφή του οικογενειακού του αρχοντικού, με τη μακροχρόνια επιβολή τους, όπως είπε, είχαν επιδράσει πάνω στο ηθικό του. Μία επίδραση που η φύση των γκρίζων τείχων και πυργίσκων, καθώς και της σκοτεινής λίμνης που καθρεφτίζονταν στα νερά της όλα αυτά, είχε φέρει με τον καιρό το αποτέλεσμά της πάνω στην ηθική του ύπαρξη. Παραδεχότανε, ωστόσο, αν και με δισταγμό, πως ένα μεγάλο μέρος αυτής της παράξενης κατάθλιψης που τον βασάνιζε μπορούσε να αποδοθεί σε μια φυσικότερη και λογικότερη αιτία, στη σοβαρή και μακροχρόνια αρρώστια, στην πραγματικότητα, στο τέλος που ήταν φανερό πως πλησίαζε, μιας πολυαγαπημένης αδελφής,
που είχε σταθεί η μοναδική του σύντροφος για πολλά χρόνια και ήταν η μόνη και τελευταία συγγενής του στον κόσμο. Ο θάνατός της, είπε με μια πίκρα που ποτέ μου δεν θα μπορέσω να ξεχάσω, θα τον άφηνε αυτόν τον ανίσχυρο και απελπισμένο τελευταίο απόγονο της αρχαίας γενιάς των Usher. Καθώς μιλούσε, η Lady Mantling, έτσι την έλεγαν την αδερφή του, πέρασε στο βάθος της αίθουσας και χωρίς να προσέξει την παρουσία μου, εξαφανίστηκε. Την κοίταξα με έκπληξη, που δεν ήταν αμέτωχη από τρόμο, κι όμως δεν έβρισκα να υπάρχει κανένας λόγος για τέτοια αισθήματα. Ένιωθα σαν αποβλακωμένος, με ένα βάρος στην ψυχή, όσο τα μάτια μου την παρακολουθούσαν που ξεμάκραινε. Όταν, τέλος, κάποια πόρτα έκλεισε πίσω της, η ματιά μου στράφηκε ένστικτα, εξεταστική και άπλιστη, πάνω στην όψη του αδερφού της. Μα είχε χώσει το πρόσωπό του μέσα στα χέρια του και μόνο μπόρεσα να ξεχωρίσω πως μια χλωμάδα, πολύ πιο έντονη από τη συνηθισμένη, είχε απλωθεί πάνω στα σκελετωμένα δάχτυλά του, που ανάμεσά τους έσταζαν άφθονα πονεμένα δάκρυα. Η αρρώστια της Lady Mantling είχε φέρει για πολύ καιρό σε δύσκολη θέση τους γιατρούς. Απάθεια, βαθμιαίος μαρασμός, συχνές αν και παροδικές προσβολές που ο χαρακτήρας τους ήταν κατά ένα μέρος καταληπτικός. Αυτή ήταν η συνηθισμένη διάγνωση. Ως τώρα είχε αντιμετωπίσει με στένος την αρρώστια της και δεν είχε κρεβατωθεί τελειωτικά. Αλλά το ίδιο βράδυ που είχα φτάσει, οι δυνάμεις της έπαθαν μια τέτοια κατάπτωση, όπως μου είπε ο αδελφός της τη νύχτα με ανίποτη αγωνία, που αναγκάστηκε να υποταχθεί. Και μου δόθηκε να καταλάβω πως η ευκαιρία που είχα να δω το φευγαλαίο όραμά της θα ήταν έτσι πιθανότατα η τελευταία, πως ζωντανή τουλάχιστον δεν θα ξανάβλεπα τη Lady. Για πολλές μέρες το όνομά της δεν αναφέρθηκε ούτε από τον Usher ούτε από εμένα. Και σε αυτό το διάστημα έβαλα όλα μου τα δυνατά για να ξαλαφρώσω τη μελαγχολία του φίλου μου. Ζωγραφίζαμε και διαβάζαμε μαζί και άλλοτε πάλι παρακολουθούσα, σαν μέσα σε ένα όνειρο, τους παθητικούς και αυτοσχέδιους σκοπούς που έπαιζε πάνω στην κιθάρα του, που λες και σου μιλούσε. Και έτσι, όσο η οικειότητά μας γινόταν όλο και πιο μεγάλη και μου άνοιγε με λιγότερη επιφύλαξη το άδειτο της ψυχής του, με τόσο μεγαλύτερη πίκρα έβλεπα πόσο μάταιη ήταν κάθε απόπειρα να δώσω κάποιο χαρούμενο φως σε μια διάνοια από που το σκοτάδι, σαν μια έμφυτη θετική ιδιότητα, ξεχυνότανε πάνω σε όλα τα αντικείμενα του ψυχικού και του υλικού κόσμου με μια αδιάκοπη αχτιδοβολία ζόφου. Θα μου μείνει παντοτινά η θύμηση από τις τόσες εντατικές ώρες που πέρασα έτσι με τη συντροφιά του αυθέντη του αρχοντικού των Usher. Ωστόσο, θα αποτύχαινε κάθε απόπειρά μου να δώσω μια ιδέα για τον ακριβή χαρακτήρα που είχαν οι μελέτες και οι ασχολίες μου, γιατί και εγώ είχα παρασυρθεί σε αυτές. Ένας εξωφρενικός και στο έπακρο νοσηρός ιδεαλισμός έριχνε μια αναχνή λάμψη πάνω σε όλα. Οι μακρόσυρτες αυτοσχέδιες μελωδίες του που έμοιαζαν με θρήνο θα αντιχούν αιώνια στα αυτιά μου. Ανάμεσα σε άλλα μου μένει η οδυνηρή θύμηση μιας παράξενης διαστροφής και ανάπτυξης πάνω στο ζωηρό θέμα του τελευταίου βάλς του Weber. Από τους πίνακες που ζωγράφιζε με τις αχαλήνοτες φαντασιώσεις του και που κατάληγαν πινελιά με πινελιά σε μια οριστία που μου έφερνε ρίγη ανατριχύλας, τόσο περισσότερο εντατικά, γιατί δεν ήξερα το λόγο που ανατρίχιαζα, από τους πίνακες αυτούς που μένει ολοζώντανη μπροστά μου η εικόνα τους, άδικα θα προσπαθούσα να ξεχωρίσω περισσότερο από ένα ελάχιστο μέρος που να μπορεί να περιγραφεί με λέξεις. Με την υπερβολική απλότητα, με τη γυμνότητα του σχεδίου, τραβούσε και ξάφνιζε με ένα δέος την προσοχή. Αν υπάρχει ένας θνητός που να ζωγράφιζε μια ιδέα, αυτός ο θνητός ήταν ο Roderick Usher. Για μένα, τουλάχιστον, μέσα στις περιστάσεις που με περιστοιχίζουν τότε, από την καθαρή αφαίρεση που αυτός ο υποχονδριακός κατόρθωνε να απλώνει πάνω στο μουσαμά του, πήγαζε ένα εντατικό και αφόρητο δέος που ούτε καν μία ελαφριά του απόχρωση δεν είχα νιώσει, και όταν ακόμα κοίταζα τις ονειροπαρσίες του Φουζέλη, που είναι βέβαια υπέροχες, μα ωστόσο υπερβολικά συγκεκριμένες. Μια από τις φαντασμαγορικές συλλήψεις του φίλου μου, που δεν ανήκει απόλυτα στη σφαίρα της αφαίρεσης,
Θα μπορούσε ίσως να περιγραφεί, αν και οχρά, με λόγια. Μια μικρή εικόνα παρουσίαζε το εσωτερικό ενός θολωτού υπόγειου ή μια σύραγγας που εκτινόταν σε άπειρο μάκρος, με χαμηλούς και λίους τοίχους, κατάλευκοι, δίχως καμιά διακοπή. Ορισμένα συμπληρωματικά σημεία του σχεδίου χρησίμευαν για να δίνουν την εντύπωση πως αυτό το όριγμα βρισκόταν σε ένα πολύ μεγάλο βάθος κάτω από την επιφάνεια της γης. Δεν φαινόταν καμία έξοδος σε όλη αυτή την απέραντη έκταση, ούτε κανένας πυρσός ή άλλη τεχνητή φωτεινή εστία. Ωστόσο, μια πλημμύρα από εντατικά φωτεινές αχτίδες ξεχυνόταν σε όλο το μάκρος και το έλουζε με μια αναπόκοσμη και αλόκοτη λάμψη. Έχω κιόλα μιλήσει για την νοσηρή κατάσταση του ακουστικού του νεύρου, που τον έκανε να μην μπορεί να υποφέρει καμία μουσική εκτός από ορισμένους ήχους από έγχορδα όργανα. Έτσι, ίσως τα στενά όρια που περιόριζε το παίξιμό του πάνω στην κιθάρα να είχαν δώσει γένεση, κατά μεγάλο βαθμό, στο φανταστικό χαρακτήρα που είχαν οι εκτελέσεις του. Αλλά η φλογερή ευχέρεια που χαρακτήριζε τα αυτοσχεδιάσματά του δεν μπορούσε να αποδοθεί σε αυτό. Οι νότες, καθώς και τα λόγια των εξωφρενικών τραγουδιών της φαντασίας του, γιατί αρκετά συχνά συνόδευε το παίξιμό του με τραγούδια που αυτοσχεδίαζε, πρέπει να ήταν και ήταν το αποτέλεσμα αυτής της διανοητικής συσπήρωσης και συγκέντρωσης που, όπως έχω προαναφέρει, εκδηλωνόταν μονάχα σε ορισμένες στιγμές, όταν η καλλιτεχνική του έξαψη έφτανε στο ανώτατο όριο. Συγκράτησα εύκολα τα λόγια μιας από αυτές τις ραψοδίες. Ίσως να μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση, γιατί στο λανθάνον ή απόκρυφο νόημά της φαντάστηκα πως ξεχώρισα για πρώτη φορά μία απόλυτη επίγνωση του Osher, πως το λογικό του κλονιζότανε. Οι στίχοι, που είχαν για τίτλο «Το στοιχειωμένο παλάτι», ήταν έτσι πάνω κάτω, αν όχι και με απόλυτη ακρίβεια. Στο καταπράσινο λαγκάδι, όπου αγγέλοι φτερουγίζαν, ένα παλάτι όμορφο, τρανό, φάνταζε τον παλιό καιρό. Στου ρίγανου τη χώρα, το όμορφο παλάτι στήσαν. Ποτέ τα Σεραφείμ ως τώρα τέτοιο παλάτι δεν εχτίσαν. Λάβαρα χρυσά και δοξασμένα στους πύργους του ανεμίζαν. Όλα αυτά γίνανε σε χρόνια περασμένα που τον παλιό καιρό θυμίζαν. Κι οι άβρες και τα γέροι μες στη γλυκιά τη μέρα χάιδευαν το όμορφο παλάτι, σκορπώντας σε βοδιές ως πέρα. Και κάτι στρατοκόποι που περνούσαν, απ' τα ολόφωτα παράθυρα γρικούσαν, πανόρια πνεύματα να σέρνουν το χορό, στον ήχο των βιολιών το ρυθμικό. Πάνω στο θρόνο του καθόταν, πορφυρογέννητος, καμαρωτός, ο Ρήγας σ' όλη του τη δόξα, ευτυχισμένος, ξακουστός. Και από του παλατιού την πύλη, όλη ρουμπίνια και μαργαριτάρια, κύλαγε ολοένα, με ρούχα λαμπροστολισμένα, στρατός ολόκληρος οι ήχοι, που ακατάπαυστα υμνούσαν και με φωνές αιθέριες μελωδούσαν του βασιλιά τη γνώση και την τύχη. Μα τα δαιμόνια του κακού, κουρελοφορεμένα, του βασιλιά κουρσέψανε το κάστρο. «Αχ, κλάφτε τον, γιατί ποτέ, ο ημένα, γι' αυτόν το αύριο δεν θα ξημερώσει». Και στο παλάτι του η δόξα, που άλλοτε φούντωνε ανθισμένη, είναι μια ιστορία μισοξεχασμένη του παλιού και θαμένου καιρού. Τώρα της λαγκαδιάς οι στρατοκόποι, απ' τα σκοταδιασμένα παραθύρια του γρικούνε, μορφές απέσιες να χοροπηδούνε πάνω σε έναν παράτερο σκοπό, και σαν ποτάμι στοιχειωμένο μέσα απ' την ξεχαρβαλωμένη πύλη ένας όχλος φρικτός αδιάκοπα κυλάει, που χαχανίζει, μα ποτέ του δεν χαμογελάει. Θυμούμε καλά πως αυτή η υποβλητική μπαλάντα μας έφερε σε ένα ηρμό από σκέψεις, που μου φανέρωσαν μια ιδέα του Osher.
Την αναφέρω όχι τόσο για τον νεωτερισμό της, γιατί και άλλοι την είχαν διατυπώσει, όσο για το γεγονός πως την υποστήριζε με πείσμα. Πρόκειται για την ιδέα πως όλα τα φυτά αισθάνονται. Αλλά μέσα στο ταραγμένο μυαλό του αυτή η ιδέα πήρε έναν πιο τολμηρό χαρακτήρα και επεκτάθηκε, υπό ορισμένες συνθήκες και στο βασίλειο της ανόργανης ύλης. Δεν βρίσκω λέξεις για να εκφράσω όλη την έκταση αυτής του της πεποίθησης ή τον τρόπο που είχε ολότελα παραδοθεί σε αυτή. Η πίστη του, ωστόσο, συσχετιζότανε, όπως έχω υπενηχθεί πρωτήτερα, με τις γκρίζες πέτρες της κατοικίας των προγόνων του. Σε αυτή την περίπτωση, η αίσθηση, όπως φανταζότανε, είχε συντελεστεί με τη μέθοδο που ήταν συναρμολογημένες αυτές οι πέτρες, με τη σειρά που ήταν τοποθετημένες, καθώς και με τα μανιτάρια που τις σκέπαζαν, και με τα αρρωστημένα δέντρα που βρίσκονταν τριγύρω, και πάνω απ' όλα με την πολυχρόνια αδιατάραχτη διατήρηση αυτής της διευθέτησης και με το καθρέφτισμά της στα ακίνητα νερά της λίμνης. Την απόδειξη γι' αυτό, για το αισθητήριο, την έβλεπε κανείς, όπως είπε, και σε αυτό το σημείο της ομιλίας του ξαφνιάστηκα, στη βαθμιαία και όμως ανεπαίσθητη συμπίκνωση μιας δικής τους ατμόσφαιρας γύρω στη λίμνη και στους τοίχους. Το αποτέλεσμα γινόταν φανερό, πρόσθεσε, από αυτή τη σιωπηλή και όμως επίμονη και τρομερή επίδραση που είχε διαμορφώσει, ολόκληρους αιώνες τώρα, τα πεπρωμένα της οικογένειας του και που είχε κάνει αυτόν τον ίδιο όπως τον έβλεπα τώρα, αυτό που είχε καταντήσει. Τέτοιες ιδέες δεν χρειάζονται κανένα σχόλιο και ούτε θα κάνω κανένα. Τα βιβλία που διαβάζαμε, τα βιβλία που χρόνια τώρα είχαν αποτελέσει ένα σημαντικό μέρος της πνευματικής ζωής του φίλου μου, ήταν, όπως είναι εύκολο να το φανταστεί κανείς, απόλυτα προσαρμοσμένα σε αυτό το φαντασματικό χαρακτήρα. Αναδυφίσαμε μαζί διάφορα έργα, όπως ο Μπελφαγκόρ του Μακιαβέλη, Παράδεισος και κόλαση του Σφέντεμπορ, Υποχθόνιο ταξίδι του Νικόλα Κλίμπ του Χόλμπεργκ, τη χειροματεία του Ρόμπερτ Φλόντ, του Ιωάννη Ντιντατζίν και του Ντελασάμπρ, το ταξίδι στους αιθέρες του Τικ, την πόλη του ήλιου του Καμπανέλα. Το αγαπημένο μας βιβλίο ήταν μια μικρή έκδοση σε σχήμα 8 του οδηγού της Ιεράς Εξετάσεως από το δομινικανό καλόγερο Εμερίκ Ντερεζιγόν και ορισμένα μέρη από το έργο του Πομπονίου Μέλα για τους αρχαίους σατήρους και Αιγυπάνες της Αφρικής. Έκαναν τον Όσερ να ονειροπολεί ολόκληρες ώρες. Η κυριότερη απόλαυσή του, ωστόσο, ήταν να αφιερώνεται στο διάβασμα ενός εξαιρετικά σπάνιου και περίεργου βιβλίου σε σχήμα τέταρτο γοτθικό, συναξάρι μιας λησμονημένης θρησκευτικής αίρεσης. Το Vigiliae Mortuorum Secundum Corum Ecclesiae Majundinae. Δεν μπόρεσα να μη σκεφτώ το εξωφρενικό τελετουργικό που είχα διαβάσει σε αυτό το βιβλίο και την πιθανή επίδραση που είχε πάνω στον υποχονδριακό μου φίλο όταν ένα βράδυ, αφού με πληροφόρησε απότομα πως η Lady Manlin δεν βρισκόταν πια στη ζωή, μου ανακοίνωσε την πρόθεσή του να φυλάξει το πτώμα της για 2 εβδομάδες πριν από τον τελικό ενταφιασμό σε μία από τις πολυάριθμες στολωτές κρύπτες που βρίσκονταν στα υπόγεια του κτηρίου. Ο λόγος, ωστόσο, ο σχετικός με τα εγκόσμια, που επέβαλε αυτήν την παράδοξη μέθοδο, ήταν τέτοιος που δεν έκρινα σωστό να τον συζητήσω. Ο αδερφός είχε πάρει αυτή την απόφαση, όπως μου είπε, έχοντας υπόψη τον ασυνήθιστο χαρακτήρα της αρρώστιας της νεκρής, ορισμένες ενοχλητικές και επίμονες ερωτήσεις των γιατρών και το γεγονός πως το οικογενειακό νεκροταφείο βρισκόταν σε μεγάλη απόσταση και σε ακατάλληλο μέρος. Δεν αρνούμε πως όταν ξανάφερα στο νου μου την απέσια όψη του προσώπου που είχα συναντήσει στη σκάλα τη μέρα που είχα φτάσει, μου έφυγε κάθε επιθυμία να αντιταχθώ σε αυτό που θεώρησα, ας το πάρουμε έτσι, σαν ένα ακίνδυνο και καθόλου αφύσικο προφυλακτικό μέτρο. Κατά παράκληση του Όσερ, τον βοήθησα στον προσωρινό ενταφιασμό. Αφού βάλαμε την νεκρή στο φέρετρο, τη μεταφέραμε οι 2 μας μονάχοι στον τόπο της αναπαύσεως. Η κρύπτη, όπου την αποθέσαμε, είχε να ανοιχτεί τόσον πολύ καιρό, που οι λαμπάδες μας τρεμόσβηναν μέσα στην καταθλιπτική ατμόσφαιρα και δεν μπορούσαμε να καλοεξετάσουμε το μέρος. Ήταν μικρή, υγρή, χωρίς να παίρνει φως από πουθενά,
σε μεγάλο βάθος και ακριβώς κάτω από το δωμάτιο που κοιμόμουν. Φαίνεται πως τα παλιά φεουδαλικά χρόνια τη χρησιμοποιούσαν για μπουντρούμι και αργότερα για να αποθηκεύουν μπαρούτι ή κάποια άλλη πολύ έφλεκτη ύλη, γιατί ένα μέρος από το πάτωμα και ολόκληρη μακριά θολωτή στοά που περάσαμε για να φτάσουμε ως εδώ είχαν μια χάλκινη επένδυση. Η πόρτα, από χοντρό σίδερο, ήταν επίσης προφυλαγμένη με τον ίδιο τρόπο. Το τεράστιο βάρος της την έκανε να τρίζει ανατριχιαστικά, έτσι που γύριζε πάνω στους μεντεσέδες της. Αφού αποθέσαμε το θλιβερό φορτίο μας πάνω σε στρίποδα, σε αυτόν τον τόπο της φρίκης παραμερίσαμε λίγο το σκέπασμα του φέρετρου που δεν είχε ακόμα βιδωθεί και κοιτάξαμε το πρόσωπό της. Η καταπληκτική ομοιότητα που είχαν τα δύο αδέλφια, που τώρα την πρωτοπαρατήρησα, τράβηξε την προσοχή μου. Και ο Όσο, μαντεύοντας ίσως τη σκέψη μου, ψιθύρισε λίγα λόγια και έτσι έμαθα πως οι νεκροί και αυτός ήταν δίδυμα αδέρφια και πως ανέκαθεν υπήρχε μεταξύ τους μία συμπάθεια, μία κοινότητα στα αισθήματα που ο χαρακτήρας της ήταν μάλλον ακατανόητος. Οι ματιές μας, ωστόσο, δεν έμειναν πολλή ώρα καρφωμένες πάνω στη νεκρή, γιατί δεν μπορούσαμε να την κοιτάζουμε δίχως κάποιο δέος. Η αρρώστια που είχε στείλει στον τάφο την κοπέλα μέσα στα νιάτα της είχε αφήσει, όπως συμβαίνει με όλες τις αρρώστιες που η φύση τους είναι απόλυτα καταληπτική, κάτι σαν ένα ρόδισμα ελαφρό πάνω στο στήθος και στο πρόσωπο και εκείνο το αποτυπωμένο ηρωνικό χαμόγελο στα χείλια που είναι τόσο τρομερό στο θάνατο. Ξαναβάλαμε το σκέπασμα στη θέση του και το βιδώσαμε, και αφού σφαλίσαμε τη σιδερένια πόρτα, τραβήξαμε κουρασμένοι για τις μόλις λιγότερο ζωφερές αίθουσες του αρχοντικού στο πάνω πάτωμα. Και τώρα, αφού πέρασαν μερικές μέρες βαριές από θλίψη, παρατήρησα μία αναλλαγή στα χαρακτηριστικά της διανοητικής διαταραχής του φίλου μου. Η συνηθισμένη συμπεριφορά του είχε εξαφανιστεί. Παραμελούσε ή ξεχνούσε τις συνηθισμένες ασχολίες του. Περιφερότανε άσκοπα από δωμάτιο σε δωμάτιο με βιαστικό και ανώμαλο βήμα. Η χλωμάδα του προσώπου του είχε πάρει, αν ήταν αυτό δυνατόν, μια αναπόχρωση ακόμα πιο πελιδνή και η λάμψη των ματιών του είχε σβήσει ολότελα. Ο παλιός, σε ορισμένες στιγμές βραχνός τόνος της φωνής του, δεν ακουγότανε πια και ένα τρεμούλιασμα, σαν να προερχόταν από κάποιο υπέρτατο φόβο, χαρακτήριζε τώρα την ομιλία του. Ήταν πράγματι στιγμές που έλεγα πως το αδιάκοπα ταραγμένο του μυαλό αναμασούσε κάποιο μυστικό, που τον βασάνιζε και αγωνιζόταν να βρει το θάρρος να το αποκαλύψει. Άλλες φορές πάλι ήμουν υποχρεωμένος να τα αποδώσω όλα στις ανεξήγητες φαντασιοπληξίες της τρέλας, γιατί τον έβλεπα να έχει τα μάτια του στυλωμένα στο κενό ώρες ολόκληρες, σε μια στάση βαθιάς προσοχής, σαν να φουγκραζότανε φανταστικούς ήχους. Καθόλου παράξενο πως η κατάστασή του, που μου προξενούσε τρόμο, μεταδεινότανε και σε μένα. Ένιωθα να τρυπώνουν στο μυαλό μου σιγά σιγά διστακτικά και να με επηρεάζουν οι φανταστικές μα τόσο εντυπωσιακές του δυσιδαιμονίες. Ειδικά όταν πήγα αργά τη νύχτα να πλαγιάσω, 7 ή 8 μέρες από τότε που είχαμε τοποθετήσει τη Λέδη Μέντλιν μέσα στο μπουντρούμι, ένιωσα όλη τη δύναμη αυτής της επιρροής. Ο ύπνος δεν με έπαιρνε και οι ώρες κυλούσαν ολοένα. Αγωνιζόμουν να λογικευτώ, να διώξω την ευρικότητα που με κυριαρχούσε. Προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου πως ένα μεγάλο μέρος, αν όχι στο ολόκληρο, από ό,τι αισθανόμουν, οφειλόταν στην καταπληκτική επιρροή που είχε η ζωφερή επίπλωση της κάμαρας. Οι σκούρες και κουρελιασμένες κουρτίνες που τις παιδεύανε οι πνοές μιας θύελλας που σηκωνότανε, κουνούσαν εδώ και εκεί πάνω στους τοίχους και θρώιζαν χτυπώντας στο κρεβάτι. Μα η προσπάθειά μου πήγε στα χαμένα. Μια συγκράτητη τρεμούλα με τάραζε ολόκληρο και τέλος ένας βραχνάς μου κάθισε πάνω στο στήθος και με έπιασε ένας φόβος αδικαιολόγητος. Λαχανιασμένος από την αγωνία, παλεύοντας για να απαλλαχθώ, ανασηκώθηκα πάνω στα μαξιλάρια μου και με το μάτι στυλωμένο στα σκοτάδια έστησα αυτή και αφουγκράστηκα, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως να με έσπροχνε κάποιο ένστικτο, κάτι σιγανούς και αόριστους ήχους που σε ανάρια διαστήματα, στα διαλύματα της θύελλας, έρχονταν δίχως να καταλαβαίνω από πού. Ένα κατανίκητο αίσθημα φρίκης, αδικαιολόγητο αλλά και αφόρητο, με έκανε να ντυθώ στα βιαστικά, γιατί ένιωθα πως δεν θα κοιμόμουν πια εκείνη τη νύχτα. Και βηματίζοντας ζωηρά μία πάνω και μία κάτω μες στην κάμαρα, προσπάθησα να ξανάρθω στον εαυτό μου από την ικτρή κατάσταση που βρισκόμουν.
Είχα κάνει μερικούς γύρους με αυτόν τον τρόπο, όταν κάτι ανάλαφρα βήματα στην πλαϊνή σκάλα κίνησαν την προσοχή μου. Τα αναγνώρισα αμέσως. Ήταν του Όσερ. Και ύστερα από μια στιγμή χτύπησε σιγανά την πόρτα μου και μπήκε κρατώντας μία λάμπα. Το πρόσωπό του είχε όπως πάντα μια θανατερή χλωμάδα. Μα στα μάτια του γυάλιζε κάτι σαν η λαρότητα της τρέλας. Η όλη του στάση έδειχνε μια ιστερική κατάσταση. Το ύφος του με τρόμαξε. Μα οτιδήποτε ήταν προτιμότερο από τη βασανισμένη μοναξιά που είχα περάσει και μάλιστα καλοδέχτηκα την παρουσία του σαν να ήταν ένα ξαλάφρωμα για μένα. «Ώστε δεν είδες!» είπε απότομα, αφού κοίταξε γύρω του σιωπηλός για λίγη ώρα. «Δεν είδες! Περίμενε όμως και θα δεις!» Και ενώ μιλούσε, προφύλαξε με το χέρι του τη λάμπα, πήγε βιαστικά σε ένα παράθυρο και το έσπρωξε ορθάνυχτο ενάντια στη θύελλα. Η μανία του ανέμου, καθώς μπήκε ορμητικός, λίγο έλειψε να μας ρίξει χάμο. Ήταν, αλήθεια, μια νύχτα φουρτουνιασμένη, κι όμως όμορφη στο μεγαλείο της, με μια άγρια, παράξενη, τρομακτική ομορφιά. Ένας ανεμοστρόβιλος, φαίνεται, είχε ξεσηκωθεί εκεί κοντά, γιατί ο άνεμος άλλαζε κάθε τόσο διεύθυνση. Τα σύννεφα, αν και εξαιρετικά πυκνά, κρέμονταν τόσο χαμηλά που πέφταν πάνω στα πυργάκια του αρχοντικού, δεν μας εμπόδιζαν να αντιληφθούμε με πόση ταχύτητα κυλούσανε. Σαν πλάσματα ολοζώντανα, τρέχοντας να μαζευτούν από όλα τα σημεία του ορίζοντα, ορμώντας το ένα ενάντια στο άλλο, χωρίς να φεύγουν και να ξεμακραίνουν στην απόσταση. Η μεγάλη τους πυκνότητα δεν μας εμπόδιζε να βλέπουμε όλα αυτά, κι όμως ούτε φεγγάρι είχε, ούτε άστρα, ούτε αστραπές για να φέγγουν. Αλλά η κάτω επιφάνεια των πελώριων όγκων του αναταραγμένου ατμού, καθώς και όλα γύρω μας τα αντικείμενα πάνω στη γη, έλαμπαν στο αφύσικο φως που ανάδυνε μια μελιχρά φωτερή αναθυμίαση, καθαρά ορατή, που απλωνότανε σαν γάζα και σαβάνωνε το αρχοντικό. «Δεν κάνει! Δεν πρέπει να το κοιτάζεις!» είπα στον Όσερ αναρριγώντας, και με ήπια σταθερότητα τον τράβηξα από το παράθυρο και τον έβαλα να καθίσει. Αυτό το θέαμα που σ' αφήνει κατάπληκτο δεν είναι παρά ηλεκτρικά φαινόμενα, όχι και τόσο ασυνήθιστα, ή ίσως να προέρχονται από υποσυνθεμένους οργανισμούς και τα μοιάσματα της λίμνης. Ας κλείσουμε το παράθυρο, ο αέρας είναι τσουχτερός και επικίνδυνος για την κράση σου. Να ένα από τα αγαπημένα σου βιβλία. Εγώ θα διαβάζω και εσύ θα ακούς. Και έτσι θα την περάσουμε μαζί αυτή την τρομερή νύχτα. Ο παλιός τόμος που είχα πιάσει ήταν ο θλιμμένος τρελός του Sir Lancelot Canning. Αλλά το είχα πει αγαπημένο του βιβλίο, μάλλον σαν ένα ηλίθιο αστείο παρά στα σοβαρά. Γιατί, πράγματι, η δίχως ομορφιά και φαντασία μακρολογία του δεν μπορούσε να έχει και τόσο ενδιαφέρον για τον ανώτερο και πνευματικό ιδεαλισμό του φίλου μου. Μα ήταν το μόνο βιβλίο που έτυχε να βρεθεί εκεί και είχα μια αόριστη ελπίδα πως η έξαψη που τον συντάραζε θα έβρισκε κάποιο ξαλάφρωμα. Η ιστορία των διανοητικών διαταραχών είναι γεμάτη από παρόμοιες ανομαλίες, ακόμα και στις εξαιρετικές ηλιθιότητες που θα διάβαζε. Και πράγματι, κρίνοντας από την υπερένταση και από την ζωηρότητα που έδειχνε το πρόσωπό του όσο άκουγε, ή φαινότανε πως άκουγε, την αφήγηση, θα μπορούσα να συγχαρώ τον εαυτό μου για την επιτυχία του σχεδίου μου. Είχα φτάσει στο γνωστό μέρος, εκεί που ο υπότης Ethelred, ο ήρωας του βιβλίου, αφού προσπάθησε άδικα να γίνει δεκτός με το καλό στην κατοικία του ερημίτη, αποφάσισε να μπει με το ζόρι. Όπως θα θυμάστε, αυτό το μέρος αρχίζει έτσι. Και ο Ethelred, που ήταν γενναίος από φυσικού του και ήταν τώρα ξαναμένος από το δυνατό κρασί που είχε πιει, βαριέστησε από τις διαπραγματεύσεις με τον ερημίτη, πραγματικά άνθρωπο πεισματάρι και μοχθηρό, και έτσι όπως ένιωθε τη βροχή πάνω στους ώμους του και φοβόταν να μην ξεσπάσει καμιά θύελλα, σήκωσε με μια στο χοντρό του ρόπαλο και με χτυπήματα έσπασε 1-2 σανίδες της πόρτας, ώστε να χωρεί το σιδερόφραχτο χέρι του, και τραβώντας τότε με δύναμη, έκανε τόσο σαματά σπάζοντας, ξυλώνοντας και σκίζοντας τα ξύλα, που ο κρότος αντιχούσε και αναστάτωσε ολόκληρο το δάσος. Σε αυτό το σημείο ανασκύρτησα και σταμάτησα για μια στιγμή το διάβασμα, γιατί μου φάνηκε, μόλο που αμέσως έβγαλα το συμπέρασμα πως με είχε ξεγελάσει η ερεθισμένη φαντασία μου φάνηκε πως από κάποια πολύ απόμερη γωνία του αρχοντικού ακούστηκε, ο κρότος έφτασε με πολύ σαφήνεια στο αυτί μου, κάτι που θα μπορούσε να ήταν ο ίδιος ο αντίλαλος, πνιγμένος βέβαια και μουντός, από τα σπασίματα
και τα ξεσκίσματα που ο Σερ Λάνσελοτ περιγράφει τόσο ζωηρά. Ήταν, χωρίς αμφιβολία, μία σύμπτωση μονάχα, γιατί μέσα στον σαματά που έκαναν τα παραθυρόφυλλα και στο συνηθισμένο ανάκατο βουητό της θύελλας που ολοένα δυνάμωνε, ο κρότος που άκουσα δεν είχε ασφαλώς τίποτε που θα πρέπει να μου κινήσει το ενδιαφέρον ή να με ανησυχήσει. Εξακολούθησα να διαβάζω. Αλλά ο καλός υπότης Έθερλεντ, τώρα που μπήκε μέσα, λύσαξε από το κακό του και έμεινε κατάπληκτος, μη βλέποντας κανένα ίχνος του μοχθηρού ερημίτη. Αλλά στη θέση του βρισκόταν ένας δράκος πελώριος και λεπιδωτός, με μια γλώσσα που πέταγε φωτιές και φύλαγε ένα χρυσό παλάτι με ασημένιο πάτωμα, και στον τοίχο κρεμόταν μια μπρούτζινη γυαλιστερή ασπίδα που είχε πάνω μια ανεπιγραφή. «Όποιος μπει εδώ μέσα, σπουδαίο είναι παλικάρι. Όποιος το δράκο θα σκοτώσει, την ασπίδα θα να πάρει». Και ο Έθελρεντ σήκωσε το χοντρό του ρόπαλο και στο κεφάλι χτύπησε το δράκο, που έπεσε μπροστά του και έβγαλε την τελευταία μολυσμένη του πνοή με μια στριγλιά τόσο φρεχτή, τόσο τραχιά και σύγκαιρα διαπεραστική, που ο Έθελρεντ χρειάστηκε να κλείσει τα αυτιά του με τα χέρια του για να μην ακούει την τρομερή στριγλιά που όμοιά της δεν ξανακούστηκε στον κόσμο. Πάλι εδώ σταμάτησα απότομα, κατάπληκτος τούτη τη φορά, γιατί δεν χωρούσε καμιά αμφιβολία πως άκουσα πραγματικά, αν και μου ήταν αδύνατο να καταλάβω από πού ερχότανε, μια σιγανή και από μακρινή απόσταση, όπως φαινότανε, αλλά τραχιά, μακρόσυρτη και πολύ ασυνήθιστη στριγλιά, ή έναν ήχο σαν γρατζούνισμα, που αντιστοιχούσε ακριβώς με την αφύσικη στριγλιά του δράκου, όπως την είχα πλάσει με τη φαντασία μου, σύμφωνα με την περιγραφή του συγγραφέα. Τώρα, με αυτή την παράδοξη σύμπτωση, 1002 συναισθήματα όπου κυριαρχούσαν η κατάπληξη και ο τρόμος συγκρούονταν μέσα μου βασανιστικά. Κατόρθωσα ωστόσο να κρατήσω την ψυχραιμία μου, για να μην ερεθίσω με κάποια μου παρατήρηση την ευαίσθητη νευρικότητα του συντρόφου μου. Δεν είχα κανένα λόγο να είμαι βέβαιος πως είχε προσέξει αυτούς τους ήχους, μόλο που η όψη του είχε πάθει μια παράξενη αλλίωση αυτά τα τελευταία λεπτά. Από εκεί που καθότανε αντικρίζοντάς με, είχε στρίψει την καρέκλα του σιγά σιγά και τώρα ήταν καθισμένος με το πρόσωπό του γυρισμένο προς την πόρτα της κρεβατοκάμαρας. Έτσι, δεν μπορούσα να βλέπω καθαρά τα χαρακτηριστικά του, μα ωστόσο είδα πως τα χείλια του έτρεμαν σαν κάτι να ψιθύριζε σιωπηλά. Το κεφάλι του ήταν πεσμένο πάνω στο στήθος του, αλλά ήξερα πως δεν κοιμότανε, γιατί το μάτι του, έτσι που τον κοίταζα από το πλάι, ήταν ορθάνυχτο και στυλωμένο. Κι άλλο ένα σημάδι πως δεν κοιμότανε. Το κορμί του κουνιότανε δεξιά ζερβά με ένα ανάλαφρο αλλά σταθερό και ομοιόμορφο λίκνισμα. Αφού πρόσεξα όλα αυτά με μια γρήγορη ματιά, συνέχισα την ανάγνωση. Και τώρα ο υπότης, έχοντας γλιτώσει από την τρομερή μανία του δράκου, θυμήθηκε την μπρούτζινη ασπίδα και πως έπρεπε να σπάσει τα μάγια. Μετακίνησε το ψοφίμι που του έκοβε το δρόμο και προχώρησε με θάρρος στο ασημένιο πάτωμα του πύργου. Εκεί που κρεμότανε στον τοίχο η ασπίδα και που, είναι η αλήθεια, δεν τον περίμενε να σιμώσει ολότελα, αλλά έπεσε μπροστά στα πόδια του πάνω στο ασημένιο πάτωμα με έναν τρομερό αχώ. Δεν είχαν βγει καλά αυτές οι λέξεις από τα χείλια μου και σαν να είχε πέσει πράγματι εκείνη τη στιγμή μια βαριά μπρούτζινη ασπίδα πάνω σε έναν ασημένιο πάτωμα, αντίχησε στα αυτιά μου καθαρά μια κούφια μεταλλική κλαγγί, πνιγμένη από την απόσταση. Ταραγμένος πετάχτηκα ορθώς, αλλά το ρυθμικό λίκνισμα του Usher εξακολουθούσε απαράλλαχτο. Όρμησα κοντά του. Τα χαμηλωμένα μάτια του ήταν στυλωμένα μπροστά του και ολόκληρο το πρόσωπό του ήταν ακίνητο σαν μαρμαρωμένο. Αλλά καθώς ακούμπησα το χέρι μου πάνω στον ώμο του, αναρρίγησε σύγκορμος. Ένα ασθενικό χαμόγελο τρεμούλιασε πάνω στα χείλια του και κατάλαβα πως μιλούσε σιγανά, ψιθυριστά, τραυλίζοντας, σαν να μην είχε αντίληψη της παρουσίας μου. Έσκυψα από πάνω του, κοντά και τέλος ήπια το φρικτό νόημα που είχαν τα λόγια του. «Αν τα ακούω, ναι, τα ακούω. Και το έχω ακούσει. Πολύ καιρό. Ολόκληρα λεπτά, ολόκληρες ώρες, ολόκληρες μέρες που τα ακούω. Μα δεν τολμούσα. Αχ, λυπηθείτε με. Είμαι ένας άθλιος, ένας ελεηνός. Δεν τολμούσα να μιλήσω. Την κατεβάσαμε στον τάφο ζωντανή. Δεν είπα πως οι αισθήσεις μου είναι λεπτές. Τώρα σου λέω πως άκουσα το πρώτο ανάλαφρο σάλεμα μέσα στο φέρετρο. Τ' άκουσα. Πριν πολλές μέρες.
Μα δεν τολμούσα να μιλήσω. Και τώρα, απόψε, ο Έθελρεντ, το σπάσιμο της πόρτας του ερημίτη, η στριγκλιά του δράκου την ώρα που πεθαίνει και η κλαγή της ασπίδας. Πες καλύτερα το σπάσιμο του φέρετρού της, το τρίξιμο της σιδερένιας πόρτας της φυλακής της, το πάλεμά της μέσα στη χαντροντημένη στοά της κρύπτης. Αχ, πού να φύγω, πού να πάω, δεν θα βρίσκεται εδώ σε μια στιγμή. Δεν ανεβαίνει κιόλα να με βρίσει για τη βιάση μου. Δεν άκουσα το βήμα της στη σκάλα. Δεν είναι το φρικτό και δυνατό της χτυποκάρδι που ακούω. Τρελέ! Τινάχτηκε ορθός και αγριεμένος και στρίκλισε τα λόγια του σαν άβγαινε η ψυχή του από την προσπάθεια που είχε βάλει. Τρελέ! Σου λέω πως τώρα στέκεται έξω από την πόρτα. Σαν να είχε μια μαγική δύναμη, η υπεράνθρωπη προσπάθεια της φωνής του, την ίδια στιγμή τα πελώρια παλιά πορτόφυλλα που έδειχνε με το δάχτυλό του ανοίξανε σιγά σιγά τα δυνατά ευαίνινα σαγόνια τους. Θα είχε ανοίξει η ορμή του ανέμου. Μα τότε, έξω από εκείνη την πόρτα, στεκότανε πραγματικά η ψηλή και σαβανωμένη μορφή της Λέδης Μέντλιν, του οίκου των Όσερ. Το λευκό της φόρεμα ήταν γεμάτο αίματα και ολόκληρο το σκελετωμένο της κορμί μαρτυρούσε μια άγρια πάλη. Για μια στιγμή έμεινε στο κατόφλι τρέμοντας, τρικλίζοντας πάνω στα πόδια της. Έπειτα, με ένα βαθύ βογγητό, έγειρε προς τα μέσα και έπεσε βαριά πάνω στον αδερφό της και με τους βίαιους και τώρα τελειωτικούς σπασμούς του θανάτου τον παράσυρε χάμω και αυτόν ένα πτώμα τώρα και θύμα του εφιαλτικού τρόμου που είχε νιώσει προκαταβολικά. Έφυγα σαν τρελός από εκείνη την κάμαρα και από εκείνο το αρχοντικό. Η θύελλα λυσομανούσε ακόμη καθώς περνούσα το παλιό λιθόστρωτο δρομάκι. Ξαφνικά, πάνω στο μονοπάτι απλώθηκε ένα δυνατό φως και γύρισα να δω πού θα μπορούσε να έχει βγει μια τόσο παράξενη λάμψη. Γιατί μονάχα τους ίσκιους του μεγάλου αρχοντικού είχα αφήσει πίσω μου. Το φως προερχόταν από το ολόγιομο φεγγάρι που έγερνε στη δύση του, κόκκινο σαν αίμα και έλαμπε ζωηρά μέσα από εκείνη τη ρογμή που μόλις ξεχώριζε, όπως έχω αναφέρει, και κατέβαινε φιδωτή από τη σκεπή ως τα θεμέλια. Καθώς κοίταζα, η ρογμή πλάτινε γοργά. Η ανεμοταραχή έργεψε εκείνη τη στιγμή. Το φεγγάρι ξεσκεπάστηκε ολόκληρο. Το μυαλό μου ζαλίστηκε καθώς είδα τους χοντρούς τοίχους να χωρίζουνε στη μέση. Μια μακρόσυρτη βουερή αναταραχή σαν να χυμούσαν 1000 κύματα μαζί και τα βαθιά νερά της λίμνης μπρος στα πόδια μου κλείσανε ζωφερά και σιωπηλά πάνω στα συντρίμμια του οίκου των Όσερ.